Φίλες και φίλοι, συντρόφοι και σύντροφοι, εγώ σπουδάζω στο Τμήμα Ψυχολογίας του Απιθύτα και κατοικώ στο Δήμο του Παύλου Μελά. Επομένως, σήμερα θα σας μεταφέρω μια εικόνα από την κατάσταση που επικρατεί στους Δήμους στις δυτικές συνοικίες της Θεσσαλονίκης. Ο Δήμος του Παύλου Μελά, άμα το γνωρίζετε, είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος Δήμος στις δυτικές συνοικίες, με σχεδόν 100.000 κατοίκους και συγκεντρώνει πλατιά λαϊκά στρώματα. Είναι επίσης ένας Δήμος που είναι φανερές οι συνέπειες της βαθιάς κρίσης, της κατάστασης που δημιούργησε η αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης και όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων που έδωσαν τη σκυτάλη και στη σημερινή. Είναι ένας Δήμος ο οποίος, αν και έχει πολλές δυνατότητες όσον αφορά την αξιοποίηση και του δεδομένου και του φυσικού του περιβάλλοντος, όλες αυτές έχουν μείνει αναξιοποιητές με ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Δεν αξιοποιήθηκαν ούτε τα πλεονεκτήματα που έχουμε αφενός και φετέρου δεν αντιμετωπίστηκε το πλήθος των ζητημάτων που συναντάμε καθημερινά. Αντί να υπάρχουν χώροι πρασίνου, χώροι δημιουργικής απασχόλησης του ελεύθερου χρόνου, αντί να υπάρχουν αθλητικές και πολιτιστικές εγκαταστάσεις, όλα αυτά θυσιάζονται στη λογική κόστος-οφέλους. Μέσα στο πλήθος αυτών των ζητημάτων ξεχωρίζει και η διαχείριση των στρατοπέδων της περιοχής, αυτό του Παύλου Μελά και του Καρατάσιου, που έχουν αφαιθεί στη τύχη τους και σημειώνουν μεγάλο βαθμό υποβάθμισης, μέχρι το σημείο που το στρατόπεδο του Παύλου Μελά έχει καταλήξει να είναι σκουπιδότοπος. Μιλάμε για 2 εκτάσεις χιλίων περίπου στρεμάτων, που μπορούσαν να αποτελέσουν πράσινες οάσεις για τους κατοίκους της περιοχής, ελεύθερους κοινοφιλούς χώρους, στους οποίους οι δημότες θα είχαν πρόσβαση και χρήση μακριά από τη λογική της ανταποδοτικότητας και της εμπορευματοποίησης της γης, για να καλύψουν το πλήθος των αναγκών τους. Μάλιστα, το Εργαστήριο Ελέγχου Ρύπανσης Περιβάλλοντος του Απιθύτα επιβεβαίωσε ότι η ρύπανση της ατμόσφαιρας των δυτικών συνοικιών της Θεσσαλονίκης από θειούχες ενώσεις είναι γεγονός και ότι οι βιομηχανικές δραστηριότητες και τα απόβλητα των ΕΛΠΕ είναι οι κύριες πηγές ρύπανσης της περιοχής. Επιβεβαιώθηκαν οι ευθύνες όλων διαχρονικά των κυβερνήσεων, όπως και της σημερινής, που μπροστά στην ανάγκη κερδοφορίας των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, η δημόσια υγεία και ασφάλεια των πολιτών πάει περίπατο. Που οι διοικήσεις τους, όπως και τα κόμματά τους, σιωπούν ένοχα στην υποβάθμιση της ζωής και του περιβάλλοντας, παίζοντας το γνωστό πινκ-πονκ των ευθυνών από την περιφέρεια στο Υπουργείο και αντίστροφα. Ακόμη, η πολιτική του Καλλικράτη και του Κλεισθένη εκφράζεται και στο κομμάτι του αθλητισμού, περνώντας σπηλιά στη λειτουργία των δημοτικών υπηρεσιών. Παρόλο που έχει χιλιάδες αθλητές στους Δήμους, η πλειοψηφία των αθλητικών εγκαταστάσεων δεν βρίσκονται σε ικανοποιητικό βαθμό συντήρησης και καθαριότητας, καθώς υπάρχει έλλειψη προσωπικών και ειδικότητες. Εμείς διεκδικούμε να προσελευθεί το αναγκαίο προσωπικό με πλήρη εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα, να δοθεί το αντίστοιχο κονθύλι για τη μισθοδοσία τους από το κρατικό προϋπολογισμό, με εξασφάλιση από το κράτος της ανοιχτής και δωρεάν πρόσβασης για όλους τους αθλητές. Από την άλλη, όσο αφορά το κομμάτι πολιτισμού, από τη στιγμή που έκλεισε το Δημοτικό Θέατρο Έλλη Παπαναγιώτου στο Δήμο Παύλου Μελά, πολλές πολιτιστικές ομάδες έμειναν χωρίς στέγη και συνολικά η πολιτιστική δραστηριότητα μειώθηκε και εξαιτίας της μειωμένης κρατικής χρηματοδότησης. Εμείς λέμε ότι τώρα χρειάζεται να εξασφαλιστεί με αποκλειστικά κρατικούς πόρους το δικαίωμα στην ελεύθερη πρόσβαση, στον πολιτισμό, στην ανάπτυξη της ερασιτεχνικής δημιουργίας. Η υποχρηματοδότηση στους Δήμους εκφράζεται και στο τομέα της παιδείας, που αντί να υπάρχουν σύγχρονα σχολικά κτίρια με την αξιοποίηση όλων των οικοπαίδων που υπάρχουν, με γυμναστήρια κλπ., οι υποδομές βρίσκονται σε άθλια κατάσταση και δεν υπάρχει ούτε το απαραίτητο διδακτικό προσωπικό. Το ίδιο συμβαίνει και στον χώρο της υγείας, όπου με τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Υγεία ολοκληρώθηκε σχεδόν η αποσάρθρωση του τομέα της πρόνοιας και υγείας ως ευθύνης του κράτους. Στην ουσία, μετατίθεται η ευθύνη από το κεντρικό κράτος στο περιφερειακό και τοπική διοίκηση και προοπτικά στους κατοίκους μέσω της τοπικής φορολογίας, στο όνομα του να καλύπτεται τουλάχιστον ένα μέρος των αναγκών για τις στελέχωση των μονάδων υγείας, τον εξοπλισμό κτλ. Στο Δήμο του Παύλου Μελά λειτουργούν ελάχιστες μονάδες υγείας και οι τοπικές μονάδες υγείας, οι ΤΟΜΗ, όπου εγκαινιάστηκε και η πρώτη πανελλαδικά εκεί, οι οποίες είναι πολύ υποστελεχωμένες, για παράδειγμα, απασχολούνται 3 παθολόγοι, 4 παιδίατροι, 1 ψυχίατρος κλπ. Και λαμβάνοντας υπόψη και τα ωράρια λειτουργίας τους, ότι δεν εφημερεύουν, τα 15 λεπτά διαθέσιμου χρόνου για κάθε ασθενή, το πόσο εγγεγραμμένοι είναι στο Δήμο κτλ., καταλαβαίνουμε πόσο ποιοτικές μπορεί να είναι αυτές οι μονάδες και πόσο ουσιαστική παροχή υπηρεσιών πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας υπάρχει. Επίσης, δεν υπάρχει καμία φροντίδα για το οξυμένο ζήτημα της ουσιοεξάρτησης. Η εξάρτηση από τα ναρκωτικά είναι ένα πολυπαραγωγικό φαινόμενο, έχει βαθιές κοινωνικές ρίζες. Εξαρτάται κατά μεγάλο μέρος από τις κοινωνικές συνθήκες μέσα στις οποίες οι νέοι καλούνται να διαμορφώσουν την προσωπικότητά τους κτλ. Διεκδικούμε να δημιουργηθούν λοιπόν συμβουλευτικοί σταθμοί στους Δήμους που θα αφορούν την αντιμετώπιση των εξαρτήσεων και να λειτουργούν ως δημόσιες δωρεάν δομές σε συνεργασία και με το ΚΕΘΕΑ.
Είναι κρίσιμη η ενίσχυση των δομών πρόληψης, θεραπείας και κοινωνικής επανέντευξης των εξαρτημένων ατόμων και των στεγνών προγραμμάτων απεξάρτησης, γιατί η θέση των χρηστών δεν είναι στη φυλακή, αλλά στα προγράμματα αυτά με δωρεάν παροχή υπηρεσιών. Εμείς οι φοιτητές ειδικά ερχόμαστε καθημερινά σε επαφή με αυτό το φαινόμενο. Όλοι μας εδώ μέσα είμαστε μάρτυρες της διακίνησης των ναρκωτικών στον χώρο του Απιθύτα. Βλέπουμε τις πιάτσες στην είσοδο της Φιλοσοφικής, στο Αστεροσκοπείο, στην πλατεία Χημείου και όπου αλλού μεταφέρονται. Να σημειωθεί μάλιστα πως το φαινόμενο αυτό ξύνθηκε μετά τη μεταφορά μονάδων χορήγησης υποκαταστάτων του ΟΚΑΝΑ στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, οι οποίες λειτουργούσαν έως και φέτος το καλοκαίρι. Το ναρκοεμπόριο στο Απιθύτα λοιπόν είναι ένα υπαρκτό φαινόμενο και πολύ έντονο ζήτημα, που έχει καταντήσει επικίνδυνο για όλους μας να κυκλοφορούμε ελεύθεροι, ειδικά το βράδυ. Όσον αφορά λοιπόν το πανεπιστημιακό χώρο, είναι απαραίτητο να υπάρξει εξειδικευμένο προσωπικό ασφάλειας με ευθύνη του κράτους, που θα μπορεί να διαχειριστεί τέτοιες καταστάσεις, να ενισχυθεί ο φωτισμός στο χώρο του πανεπιστημίου, να υπάρχουν χώροι πρασίνου και αναψυχής που θα δίνουν ζωή στο ίδρυμα και εν πέρα των εκπαιδευτικών διαδικασιών. Ωστόσο, το φαινόμενο της διακίνησης και χρήσης ναρκωτικών είναι πολυπαραγωγικό, δεν γεννήθηκε ξαφνικά ότι υπάρχει μόνο μέσα στον χώρο του Πανεπιστημίου, αλλά είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο που υπάρχει και έξω από εδώ. Δεν χρειάζεται να πάμε μακριά, όλοι γνωρίζουμε το εμπόριο που γίνεται γύρω από τη Ροτόντα, την Αβαρίνη, στο Άγαλμα Βενιζέλου κτλ. Και σε άλλα σημεία της πόλης, όπου έμποροι ναρκωτικών ουσιαστικά κυκλοφορούν ανενόχλητοι κάτω από τα στραβά μάτια της αστυνομίας. Πρόκειται επομένως για κοροϊδία όταν η κυβέρνηση προσπαθεί και με το πόρισμα της Επιτροπής Παρασκευόπουλου να παρουσιάσει ως αίτιο του ναρκοεμπορίου στο Απιθύτα την ύπαρξη του φοιτητικού ασύλου και να μιλάει για κατάργησή του. Κάτι που στην πραγματικότητα σημαίνει χτύπημα του οργανωμένου φοιτητικού κινήματος και αύξηση της κρατικής καταστολής. Φοιτητικό άσυλο για εμάς σημαίνει να μπορούμε να εκφραζόμαστε ελεύθερα στον χώρο του Πανεπιστημίου, να μπορούμε να σπουδάζουμε ανεμπόδιστα, να έχουμε εξασφαλισμένα τα δικαιώματά μας στη μόρφωση και συνολικά στη ζωή. Φαίνεται όμως πως όπως και οι προηγούμενες, έτσι και η σημερινή κυβέρνηση βάζει εμπόδια σε όλα τα παραπάνω, και αυτό το φανερώνουν οι μειώσεις μαθημάτων, τα πανάκριβα μεταπτυχιακά, το ότι πολλοί φοιτητές μένουν εκτός σπουδών και ότι αφήνονται οι επιχειρήσεις να δρουν ενόχλητες στα πανεπιστήμια και να υποτάσσουν την έρευνα για τα δικά τους συμφέροντα. Έτσι λοιπόν, την πρώτη μας μαχητική απάντηση απέναντι σε όλα αυτά, εμείς οι φοιτητές μπορούμε. Εμείς οι φοιτητές που αγανακτούμε με την κατάσταση της σπουδής και συνολικά στη ζωή μας, μπορούμε να τη δώσουμε και στις 10 Απριλίου, ημέρα των φοιτητικών σπουδαστικών εκλογών, στηρίζοντας και με την ψήφο και με τη συμμετοχή μας τα ψηφοδέλτια της πανσπουδαστικής κίνησης συνεργασίας, της μόνης δύναμης που καλεί κάθε φοιτητή σε αγώνα για να διεκδικήσει τις σύγχρονες ανάγκες και τα όνειρά του.